Ακούστηκε ο θόρυβος, τον άκουσες, Περίμενε λίγο. Κάτι άκουσα, κάτι περίεργο, αλλά εντάξει. Καλησπέρα παιδιά, ήρθαμε πάλι για στο σημερινό βίντεο στην Αγία Τριάδα, το παλιό στάδιο της Αγίας Τριάδας όπως βλέπετε εδώ. Έχουμε ακούσει πάρα πολλούς στα σχόλια να λένε ότι ακούνε το βράδυ όταν παίζουν στην Παιδική Χαρά πιο πάνω, ότι παίζουν και ακούνε διάφορες πόρτες το βράδυ να χτυπιούνται. Ακούσαμε και κάποιους θορύβους πάντως, να ξέρετε. Τώρα πάμε να δούμε τελικά τι θα γίνει. Παρακαλώ κάντε ένα subscribe και μια εγγραφή στο κανάλι μας Mystic Paranormal GR, παρακαλώ πάρα πολύ. Έτσι μας βοηθάτε να κάνουμε και άλλα βιντεάκια και άλλα πάρα πολλά τέτοια με διάφορες δραστηριότητες, και στο επόμενο βίντεο μετά από αυτό θα έχουμε και άλλο ένα που θα σας αρέσει πάρα πολύ. Δεν λέμε πού θα πάμε και τι θα κάνουμε, θα το δείτε στην πορεία του βίντεο και όταν θα ανεβεί στο YouTube. Εδώ όπως βλέπετε, μάλλον ήταν τα γραφεία, μάλλον οι χώροι, γιατί εδώ βλέπετε, εδώ όπως βλέπετε που δείχνω με το χέρι μου εδώ πέρα, που δείχνω με το χέρι μου, όπως βλέπετε είναι τα σχέδια του κτηρίου. Από ό,τι βλέπετε, να κάνει λίγο focus η κάμερα, αν μπορέσω άμα μπορέσω να την κάνω focus, δεν φαίνεται. Όπως βλέπετε εδώ κάτω, όπως βλέπουμε είναι του κτηρίου τα σχέδια από ό,τι έχουμε καταλάβει. Μέσα είναι μια πόρτα κλειστή, από ό,τι βλέπετε. Θα ξεκινήσουμε, εδώ είναι μπάνια, από ό,τι βλέπετε το μπάνιο μέσα είναι, από ό,τι βλέπετε. Αυτά, εδώ άμα το πατήσουμε αυτό ξέρεις ότι πέσαμε, κοίτα. Πέσαμε τελείως, το βλέπεις κιόλας. Πάμε, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Είμαστε πανέτοιμοι. Ξεκινάμε παιδιά. Ξεκινάμε να βάλουμε τον εξοπλισμό. Έχουμε και τα EMF εδώ μέσα. Θα πάμε μάγκες στο πάνω κτίριο, εκεί που είναι οι κερκίδες, όποτε βλέπετε. Θα πάμε εκεί πάνω και ξεκινάμε τώρα για τη δουλειά. Βγάζουμε τώρα τα μηχανήματα, ξεκινάμε. Πάμε στον πάνω όροφο. Ανεβαίνουμε μόλις τώρα πάνω στο άλλο κτίριο. Έχουμε βρει δρομάκι για να βγούμε πιο γρήγορα. Ειδού μάγκες στο κτίριο, όλο αυτό εδώ που βλέπετε είναι το κτίριο. Θα μπούμε εκεί μέσα, θα δείτε. Zoom τώρα δεν μπορώ να κάνω γιατί έχω βάλει τον ημάντα για να τραβάμε το βιντεάκι. Ξεκινάμε να προχωράμε σιγά σιγά και προσεκτικά, μην γίνει τίποτα, γιατί είμαστε μέσα στη μέση της ερημιάς όπως βλέπετε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει και πώς θα πάει. Μακάρι να πάει καλά. Θα χάσω καμίσου. Κάτσε ρε, μην βγει κανένα φίδι. Καλά είναι. Μόλις παιδιά, μόλις βγήκαμε σόι και αυλαβής πάλι. Ευτυχώς. Μόλις βγήκαμε σόι και αυλαβής, οπότε βλέπουμε. Είμαστε έτοιμοι. Είσαι έτοιμος να βγάλουμε τα μηχανήματα, τα EMF, όλα να είσαι? Πρέπει να βγάλω. Σήμερα ήρθαμε να κάνουμε κάτι πρωινό και δεν έχουμε γενικά χρόνο, είμαστε πιεσμένοι γενικά. Αλλά αύριο ή μεθαύριο έρχεται ένα καλό βίντεο. Έρχεται καλό βίντεο, να ξέρετε, το είπε και το παιδί. Σε ένα σπίτι, αλλά δεν λέμε ούτε ποιανής είναι το σπίτι, ποιανού είναι το σπίτι. Περιοχή δεν λέμε, γιατί ξέρετε, γιατί δεν χρειάζεται να τα κάνετε κι εσείς αυτά. Είναι επικίνδυνα. Μπες εδώ. Μαλάκα, μην θα τσιμπήσει κανένα φίδι. Κάτσε παίρνα για να το σπρώξω. Τι να σπρώξεις ρε, άστο. Μόλις παιδιά μπήκαμε. Ιδού το κτίριο, μάγκες. Ιδού οι κερκίδες. Από ό,τι βλέπετε όλο αυτό ιδού. Είμαστε εδώ. Πάμε να δούμε λιγάκι το κτίριο. Από ό,τι βλέπετε έχει πάρα πολύ αέρα.
Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Γενικά πάμε να κατεβούμε τις σκάλες. Πάμε να δούμε, κατεβούμε λίγο τις σκάλες. Να ακούσουμε τι θα παιχτεί στο κτίριο. Νεκρική ησυχία ακούμε. Άκουσα αυτό, η μηχανή ήταν. Σαν μηχανάκι μου ακούσανε. Η πόρτα μία είναι κάτω. Χερούλια σπασμένα. Ένα απόγευμα που είχαμε έρθει. Ναι. Κάποιοι περίεργοι μαυροφορεμένοι. Τώρα δεν Ναι. ξέρω τι ήταν. Ένα πείσματα. Εδώ κι άλλα ρε, δεν ήταν έτσι, θυμάσαι. Και είχε κάτι κόκκινο και να ξέρεις. Δεν μου φαίνεται καλό αυτό. Τι κόκκινο. Μια κόκκινη σαν τσάντα είναι. Τι τσάντα ρε. Να, βλέπεις εδώ. Να, βλέπεις ένα κόκκινο. Στην κορίτσα, Όχι. εγώ τώρα πάνω στη σκάλα. Όχι. Από κάτω είναι. Κάτσε. Κάτω μεταξύ, χτυπιούνται, είναι λες και γίνεται σεισμός κάτω από τον αέρα. Τι σεισμό. Τι είναι αυτό ρε μάλακα που ακούγεται. Νοχ, ένα κόκκινο μπουφάν. Μπουφάν είναι. Ναι. Το μπουφάν. Ποιος το πέταξε τώρα. Τι στο μπούτσο. Μα αυτό που σου είχα πει με την πινακίδα και το μηχανάκι ακόμα εκεί είναι, να το. Είδες τίποτα περίεργο εδώ μέσα στις χερκίδες. Οχ, τι είναι αυτό. Πάρα πολύ περίεργο. Είχαμε έρθει εδώ εκτός κάμερα Εκτός κάμερας, ναι. και το παιδί από εδώ και εγώ βασικά μετά στο edit είχαμε ακούσει μια ανάσα περίεργη. Ναι, μια ανάσα περίεργη. Βαριά ανάσα, αλλά δεν μπορούμε να την κάνουμε. Για να την κάνει άνθρωπος αυτή είναι, θέλει πολύ προσπάθεια για να την κάνει. Καλά, εξάσκηση. Εξάσκηση είναι. Τι κάνεις, ξέρω εγώ. Α, μηχανάκι ήταν ρε μαλάκα. Ο άλλος παίζει με τα μηχανάκια, βικλήθη. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, φίδι είναι που κάνει. Δεν κάνω στο ραθμό τα φύγει. Εδώ πώς θα μπεις να κάνεις έρευνα. Τουαλέτες ήταν εδώ. Σόλι είναι. Όχι, όχι. Πάει πάνω. Πάει πάνω. Να ακούσω γιατί εδώ παιδιά ξέρει, δεν μπορεί να αυτό. Στο κάτω μέρος είναι κλειδωμένο. Οπότε να ξέρετε ότι δεν πας κάτω. Κάτω είναι κλειδωμένο λόγω του Δήμου. Το έχουν κάνει το κτίριο Δήμου. Εδώ παλιά έμπαινες τώρα, γιατί δεν μπαίνεις τώρα. Τα έχουν γαμίσει, έχουν έρθει. Τα βλακάκια να φανταστείς δεν ήταν. Στα πλακάκια να φανταστείς εδώ δεν ήταν σπασμένα. Ήταν κανονικά. Τώρα κάποιος ήρθε πάλι τα άσπασε. Και εδώ πάλι πόρτα εδώ, αυτή εδώ. Τη διάλυση. Αυτός από εδώ είχε βγει να ξέρεις. Και γιατί ήρθε αυτός να βαρδαλίσει. Τι να σου πω. Κάτω πάντως παιδιά είχε πεντάλφα. Κάτω έχει 5α. Τι έγινε ρε. Τα παιδιά γιατί ακούμε διάφορους ήχους. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τι είναι. Δεν βιβλία βλέπουμε. Κάτσε μία. Δεν έχει κάτι... πόρτα κάτι. Να, αυτό ακούω. Κάνει έτσι. Σκάσε μαλάκα. Μην έχει τέτοιο πράγμα. Έλα να αυτό. Άσε με μαλάκα, τρελαθώ. Εδώ μέσα παιδιά να ξέρετε τι είναι αυτή η φωνή. Όχι φωνή, είναι ανάσα. Μια ανάσα ήταν. Ένα χάντ. Ακούγαμε φωνή. Αυτό το ξέρεις ότι αυτό κάνουν το μαύρο. Με αυτό το χαρτί κάνουνε. Το μαύρο.
Είναι μαύρο χαρτί, απλά. Δεν φαίνεται ότι έχει βάλει ο άλλος το χόρτο μέσα. Αυτό έτσι και πέσει, τελείωσε. Το είδες. Ναι, μην το κουνάζετε. Έτοιμο να πέσει. Είναι η κολόνα, Άμα πέσει ενώ δεν είμαστε μέσα, εντάξει, Ρε, απ' έξω να είμαστε, μην πέσει στα κεφάλια μας. Ηχείο εδώ. Διαλύσανε, να το. Ηχείο ήταν αυτό. Να, το κουτί του ηχείου. Αχ, για μωρή. Μια μπότα εδώ, δεν ξέρω αν υπήρχε. Υπήρχε αυτή. Μήπως πέθανε η χελώνα. Για κούνα τη μία. Ζει, κουνάει κεφάλι. Να. Άστε την κακομοίρα. Από εδώ είχαμε μπει και ακούσαμε. Το καταγράφω εγώ τώρα. Από εδώ είχαμε ακούσει τη φωνή. Πολύ σκοτάδια, παιδιά. Μάρα, φέρε το φακομείο. Γράψαμε την GoPro. Γράψε, ναι. Ναι, αλλά να δω αν είναι, δεν υπάρχει άνθρωπος μέσα. Να δω ότι είναι κομπλέ. Το άκουσες. Μουσική, μαλάκα, το πας ακούγεται μέχρι εδώ. Ναι. Το αυτή μου. Για κάτσε να δούμε. Το φακό, κοιτάξτε μαλάκες, να δείτε παιδιά, κοιτάξτε παιδιά, άμα κάνω έτσι το φακό, το μεγεθύνω, άμα το βγάλω, δεν φαίνεται τίποτα. Δηλαδή, κοιτά, κάτω, δεν φαίνεται. Κοίτα, βάζω το φακό και φαίνεται. Φαντάσου πόσο σκοτάδια είναι εδώ μέσα. Πίσα. Εδώ έχει διάφορα καλώδια. Τι βλέπετε. Διάφορα καλώδια. Για να δούμε τώρα. Εδώ τραβάμε με την GoPro, το παιδί. Ήρθε η ώρα, είσαι έτοιμος να βγάλουμε τα μηχανήματα. Ξεκινήσουμε έρευνα απ' έξω ή από μέσα. Ή εδώ μέσα. Τραβάει τώρα. Θα ξεκινήσουμε εδώ την έρευνα. Βγες έξω να ξεκινήσουμε να βγάλουμε τα μηχανήματα. Παιδιά, ξεκινάμε τώρα την έρευνα. Το παιδί, εγώ θα πάρω το θερμόμετρο και το παιδί θα πάρει. Παίρνω εδώ, παιδιά. Πάμε να ενεργοποιήσουμε μία το θερμόμετρο. Και πάμε να μπούμε λίγο μέσα με το φακό μας και να δούμε μία, να κάνουμε μία. Για να το Μαλάκα, το ακούσες. Δες εδώ πώς φωτίζει αυτό. Άκουσες φως. Άκουσες, ή εσύ το κάνεις αυτό. Εγώ δεν το κάνω. Δες εδώ. 19,4 είναι ρε. Ρε, 18 κάτω. Ρε, κομπλέ είμαστε. Περίμενε. Κάτσε γιατί το χτύπησα. Θες να πας να ελέγξεις εσύ από εδώ, εγώ από εκεί. Πρέπει να μην χωριστούμε. Εδώ ήταν η φωνή εδώ ακριβώς. Εκεί με τη σακούλα ακριβώς. Εκεί. Εδώ. Όχι, από εδώ μέσα είχαμε πάει ρε. Αν ήταν κάποιος σίγουρα ρε μαλάκα. Ότι αυτό το ακούω, τι είναι αυτό το τσις. Άκου. Το άκουσες, Εδώ να δεις, μαλάκα, δες παλιά, δες εδώ. Τι είναι το σουρούτι ρε. Σουρούτι είναι. Κοίτα πως παλιό ήταν κεδάκι είναι αυτό, δες το. Σουρότι. Εδώ μάγκες, δείτε εδώ πόσο παλιά είναι τα τέτοια. Εδώ παιδιά, να το παιδί πάει εμείς, πάμε να μπούμε μία μέσα. Να δούμε.
Κάτσε να βγάλω και λίγο τη τσάντα. Περίμενε τώρα. Πάμε να βγούμε. Να δούμε. 8, κάτι. Ωραία. Να δείτε εδώ τι γίνεται. Φανταστείτε τι στον Πούτσο γίνεται. Έχει μπει ο άλλος, πάμε να δούμε μια τον άλλον, να δούμε τι θα μας πει. Να ξεκινάμε τώρα με Άγγες, ξεκινάμε έρευνα, να ξέρετε. Έχουμε πάρει το θερμομετράκι μας να μετρήσουμε την εξωτερική θερμοκρασία. Έξω είναι 20, φυσιολογικότατη, μέσα εδώ πέρα στον τοίχο είναι 17, 18 λέει εδώ, από ό,τι βλέπουμε. Πάμε εδώ μέσα, ξανακάνουμε άλλη μία, 18,4 και πάμε να μπούμε μία στο κτίριο μέσα, 17, 16, εδώ μάγκες έχει 16 βαθμοί. Πάμε να μπούμε μία μέσα, 16 παιδιά, 16, πάμε να δούμε και εδώ, 16 πάλι και κάνω και προς αυτόν τον τοίχο. Εδώ να ξέρετε σε αυτό το δωμάτιο, 18 μέσα, 17 εδώ μέσα και πιο πέρα 16. Ωραία, άρα δηλαδή σε αυτό το χώρο που βλέπετε που κάνουμε το χέρι μου είναι προς τα 17 ως 16 μέσα και εδώ να ξέρετε έχει τέτοιο, είναι 16 εδώ. Για να δούμε και μια το δωματιάκι έξω. Να σας πω να μου πείτε ότι αυτό έχει χαμηλή θερμοκρασία το δωμάτιο που βλέπετε. Αυτό εδώ μέσα έχει χαμηλή, φαίνεται κιόλας. Έξω ο τοίχος εδώ λέει 18,9. Όπως βλέπετε. Για να το ξαναδούμε πάλι. 17 μέσα. Μέσα που έκανα είναι 17,5. Εδώ να ξέρεις, έλα εδώ. Εδώ να ξέρεις ότι έχει χαμηλή θερμοκρασία. Μου βγάλει 17,5 εδώ. Και εδώ χτύπαγε το EMF. Πορτοκαλί και κόκκινο. Εδώ μέσα. Μέσα στο μπάνιο. Για πάμε να δούμε εδώ που λέει ότι χτύπαγε το EMF. Να δούμε. Εδώ μέσα χτύπαγε. Okay. Για κάτσα να πάρω μια θερμομέτρηση. 16,7 παιδιά εδώ, 16,8. 17. Μπορεί να είναι από μένα, ρε, παραβολή. Πάμε να μπούμε λίγο στο ψητό. Εδώ μέσα, παιδιά, δεν μπαίνεις. Ξεκάθαρα. Εδώ λέει 17,1 βαθμοί Κελσίου. Και ξαναπάμε άλλη μία να το ξανατεστάρουμε, να το δούμε. Εδώ λέει σταθερά 17,1, 17,2. Ωραία. 17. 16,4 σε αυτό το δωμάτιο. Το βλέπετε. Και να σας δείξουμε και λίγο για το δωματιάκι, να μας πείτε. Αυτά εδώ, τα δύο δωμάτια που σας δείχνω με το χέρι μου και από το άλλο, έχουν αυτή την τάδε θερμοκρασία. Αυτό. Περιμένετε τώρα να αφήσουμε. Περιμένετε λίγο να αφήσουμε τον εξοπλισμό. Ποδηλάτες ήταν, ρε. Ποδηλάτες. Βγήκα κι εγώ να δω, γιατί λέω εγώ τι έγινε. Όχι, δεν το σταμάτησα, εγώ το έχω. Εντάξει, μην αγχώνεσαι, ήταν οι ποδηλάτες. Πάμε κάτω πάλι για την έρευνα. Ναι, αυτό λέω. Το απόλυτο χάος, θες να πεις, πιο σκοτάδι. Αλλά νόμιζα ότι κουκόταν όντως κάποιος εδώ μέσα. Ότι πέρασε. Το μέσα σε αυτό το χώρο που ακούσαμε την ανάσα.
Καταρχάς θες να πάμε να ρίξουμε αχωριστές, εσύ να χωριστώ εγώ από εδώ να ρίξουμε έναν έλεγχο. Τι λες? Ωραία, καλά έκανες αφού την έκλεισες προς το... Άμα μπούμε. Βλέπετε εδώ φωτίζουμε με το φακό μας. Να δούμε τι γίνεται. 19,4. Αυτό ήταν από μένα, παιδιά. Να ξέρετε, κλώτσα αυτή είναι εδώ τη σακουλίτσα. Τι έχει? Κάτσε να έρθω. Σακούλα. Αυτή εδώ πέρα δίπλα σου. Εδώ ακριβώς είχαμε ακούσει τη φωνή, ξέρετε. Ναι, σε αυτό εδώ. Για ξανακάνε πάλι. Εγώ είμαι κοντά. Αυτό είναι καλύτερο νομίζω. Ναι, ναι. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Αν μπορείς να μου κλείσεις το φακό επάνω από το EMF. Όχι, σταμάτησε. Άναψε μέχρι κόκκινο. Αν μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Λαμβάνω πάλι, μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Και αν μπορείς, θέλω να μου το πας όταν θα μου κλείσεις το φακό, να το πας στο κόκκινο. Μπορείς να μου το κλείσεις το φακό. Ξαναπαναλαμβάνω. Όπα. Μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Ξαναπαναλαμβάνω. Μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Ή πήγαινε το στο κόκκινο. Ξαναπαναλαμβάνω. Μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Και αν μπορείς, θέλω να μου το κλείσεις και να πατάω το κουμπί και μέχρι να ανοίξει. Μπορείς να το πας μία στο κόκκινο. Μπορείς να μου το πας μία στο κόκκινο. 19, ξέρω. Μπορείς να μου πάλι, μπορείς να μου κλείσεις το φακό. Και αν μπορείς, θέλω να μου το πας όταν θα μου κλείσεις το φακό, να το πας στο κόκκινο. Μπορείς να μου το κλείσεις το φακό. Ξαναπαναλαμβάνω άλλη μία φορά, κλείσε μου το φακό από το EMF. Αυτό πρέπει να το στείλω με Bluetooth τώρα. Ξαναπαναλαμβάνω άλλη μία τελευταία φορά, θέλω να μου κλείσει το φακό. Δίπλα από το EMF. Μπορείς? Ξαναεπαναλαμβάνω άλλη μία τελευταία φορά, θέλω να μου κλείσει το φακό από το EMF. Για πήγαινε κοντά. Αυτό ήταν όντως παραφυσικό. Ξαναπαναλαμβάνω άλλη μια τελευταία φορά εδώ που είμαι μπροστά σου, να μου κλείσει το φακό δίπλα από το EMF. 19 βαθμούς από 20. 19 βαθμοί από 20. Ξαναεπαναλαμβάνω πάλι. Είμαι πάνω από το EMF και είμαι δίπλα από το φακό. Θέλω να μου κλείσεις το φακό δίπλα από το EMF, αν μπορείς. Αν με ακούς, θέλω να μου κλείσεις το φακό. Αν είναι εδώ κάτι μαζί μας, στο κτίριο, θέλω να μου πεις να κλείσει ο φακός. Πάρε το φακό, πάρε αυτό. Το άκουσε ένα τούκου. Το άκουσε.
Πω τα αυτιά μου, αλλά. Μαλάκα. Τι ήταν αυτό. Το άκουσες, το έχεις στο καταγραφικό ανοιχτό. Όχι, δεν το. Του σου ρε, πούστε. Είχες την κάμερα μου. Θα το κάνω, για κάτσε να το ακούσουμε. Μισό λεπτάκι, παιδιά, κάνουμε μια διακοπή να δούμε το βίντεο. Για πάμε. Πάμε και από την άλλη πλευρά τώρα, παιδιά, να ξέρετε. Πάμε με το EMF εδώ, να το δείτε. Περίμενε εδώ κάτι. Πάμε να δούμε εδώ, που είχε χαμηλή θερμοκρασία από ανέκαθεν. Πάμε να δούμε. Ακούς που πήγες. Πάμε να δούμε εδώ. Ωραία. Εδώ το θερμόμετρο, παιδιά, μου είχε βγάλει 17 βαθμοί Κελσίου και 16. Εδώ είχε 16. Πάμε να το βάλουμε εδώ, να μπούμε εδώ μέσα. Έχει ένα κρύο όμως. Δεν έχει. 18. Σου δείχνει εδώ 18 βαθμοί Κελσίου, Έχει μέσα 20 και εδώ είναι 18, δεν ξέρω. Ο αέρας. Εκεί έχει 20. Για βάλτε το από εδώ. Εδώ έχει 17, ρε. Ναι, εδώ πάνω. Θα τρελαθούμε, παιδιά. Ωραία, βάλτε εδώ το EMF κάτω. Παίρνουμε το θερμόμετρο. Παίρνουμε και το φακό. Ωραία, παιδιά, ξεκινάμε από τα 18. Βάλτε το εδώ που είναι 18,3. Εδώ. Ωραία. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Αν είναι κάποιος εδώ μαζί μας, θέλω να μου το πω στο λαμπάκι στο πορτογαλί. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Ξαναπαναλαμβάνω άλλη μια τελευταία φορά. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Ξαναπαναλαμβάνω άλλη μια τελευταία φορά. Είναι εδώ κάποιος μαζί μας. Και αν μπορείς, ξανακάνε αυτό το τάκ που έκανες. Το έκανε. Μπορείς να το ξανακάνεις άλλη μια φορά αυτό το τάκ. Ναι, αλλά έκανε τάκ. Δεν το άκουσες το τάκ. Ξαναεπαναλαμβάνω πάλι. Μπορείς να ξανακάνεις άλλη μια φορά το τάκ που έκανες και πριν. Το άκουσες. Τώρα ήμασταν περίεργο στο βίντεο. Το άκουσες. Δεν είναι περίεργο όμως. Δεν είναι περίεργο. Δεν το άκουσες πάλι. Εσείς, να. Δεν θα το πω. Όχι ρε, δεν πιάνει, δεν κάνει παραβόλες, αφού είναι κάτω. Ξαναεπαναλαμβάνω πάλι, μπορείς να μου κάνεις το τάκ πάλι, αυτό που μου ξανά κάνες. Αν μπορείς, θέλω να μου το κάνεις για να καταλάβω αν είσαι εσύ και μετά αφού μου ρίξεις τη θερμοκρασία και αν είσαι εδώ μαζί μας, θέλω να μου ξανακάνεις αυτό το τάκ-τάκ. Μπορείς? Θέλω να μου πας το λαμπάκι πάλι ξανά εκεί που ήταν, στο πορτοκαλί. Μπορείς?
18,2 έχει πέσει η θερμοκρασία, να ξέρεις. Ξαναπαναλαμβάνω, θέλω να μου ξαναπάς το λαμπάκι στο πορτοκαλί για να κάνεις αυτό που ξαναέκανες, το τακ-τακ. Μπορείς να μου το κάνεις, να μου δηλώσεις την παρουσία σου. Το άκουσες. Ξαναπαναλαμβάνω για άλλη μια τελευταία φορά. Θέλω να μου ξαναδείξεις με πορτοκαλί στο EMF την παρουσία σου και να μου κάνεις ένα τακ-τακ. Μπορείς? Ωραία. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Θέλω να μου ξανακάνεις αυτό το τακ-τακ. Μην περπατάς, δεν θα καταλάβω τίποτα. Πριν να είναι, μην κουνιές καθόλου. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Θέλω να μου κάνεις το τακ-τακ. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Θέλω να μου κάνεις το τακ-τακ. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Θέλω να μου ξανακάνεις πάλι το τακ-τακ 3 φορές. Το άκουσες. Εγώ πηγαίνω. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Θέλω να μου κάνεις το τακ-τακ 3 φορές. Ξαναπαναλαμβάνω πάλι. Ήδη το έκανες μια φορά. Θέλω να το ξανακάνεις για άλλη μια φορά να επιβεβαιώσω ότι είσαι εσύ. Κλείσε το θερμόμετρο γιατί ακούω αυτό ότι κάνει τικτή. Ξαναεπαναλαμβάνω για άλλη μια τελευταία φορά. Θέλω να μου κάνεις 3 φορές τακ-τακ για να επιβεβαιώσω ότι είναι η παρουσία σου. Ξαναεπαναλαμβάνω για άλλη μία φορά, 3 φορές θέλω να μου κάνεις τακ-τακ. Αν μπορείς και γίνεται, κάνε μου έστω και μία φορά να ακούσω την παρουσία σου. Ξαναπαναλαμβάνω για άλλη μία τελευταία φορά. Θέλω να μου δείξεις, να μου κάνεις ένα τακ-τακ στο χώρο μέσα, να μου δείξω ότι είσαι εσύ και η παρουσία σου. Πάντως έκανε κάτι λίγα. Οκ, εντάξει. Πάρτε το ίδιο. Πάντως τώρα για δοκίμασε μία με τη θερμοκρασία να μου πεις. Για δοκίμασε με τη θερμοκρασία. Δεν ξέρω, εδώ μία... Ενημερώσω κάτι. Θέλω να δείτε, τώρα που το βγάζω πάνω από τη βάση, θέλω να δείτε, να μου πείτε, πριν που ήμασταν μέσα στις κερκίδες, ο φαγός δεν ήταν τόσο δυνατός. Δηλαδή, κοιτάξτε τώρα. Βλέπετε ότι είναι δυνατός.
Και πριν που μπήκαμε εκεί μέσα δεν ήταν δυνατός ο φακός, κάτι γίνεται, να ξέρετε. Πάντως πάμε να δούμε, θες να τεστάρουμε και το άλλο ή θες να φύγουμε? Απ' την άλλη λέω να φύγουμε κι εμείς, γιατί η ώρα έχει πάει. Παιδιά, πραγματικά δεν ξέρω τι να πω με το κτίριο. Πάντως αν θες να μας βοηθήσεις και εσύ, κάνε μας μια εγγραφή και ένα subscribe και τα λέμε, παιδιά, στο επόμενο βίντεο. Παιδιά, τα λέμε στο επόμενο, για πες και εσύ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Παιδιά, να μας κάνετε μια εγγραφή, ένα follow και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.